ελληνικά, για θα βάζαμε, ωραία, και πάμε επόμενο. Όροι και προϋποθέσεις, τους αποδεχόμαστε, δεν είμαστε τίποτα ακατάδεκτοι άνθρωποι, οι περίεργοι, το αποδέχομαι και αυτό, μάλιστα, το αποδέχομαι και αυτό, ωραία, και αφού τα αποδεχτήκαμε όλα, λέει εδώ πέρα, αγαπητέ πελάτη, καλώς ήρθατε στο MWay, βελτίωση της εμπειρίας των χρηστών, η Highway σας προσκαλεί να συμμετάσχει στο έργο βελτίωση κτλ. Μπλα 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 μπλα, αυτό το λένε όλες οι εταιρείες, παίρνουν τα δεδομένα μας, τώρα τι τα κάνουν κανένας δεν ξέρει, είμαι λιγάκι επιφυλακτικός, αργότερα τους λέω, θα το σκεφτώ. Το Wi-Fi να το συνδέσουμε, εδώ πέρα, η υπηρεσία καιρού να μάθουμε και τον καιρό, να ξέρουμε τι γίνεται, μην μας έρθει κανένα καρεκλοπόδαρο. Επόμενο λέμε, προχωράμε και πάμε να ρυθμίσουμε το Wi-Fi μας. Να το βρήκαμε το Wi-Fi. Θέλει κωδικό πρόσβασης εδώ πέρα, να τον βάλουμε τον κωδικό πρόσβασης. 2 λεπτά, το κάνω λίγο έτσι πιο κείμενοι, είσαστε και κουτσομπόλιδες, θέλετε να μαθαίνετε όλα και τους κωδικούς και όλα. Τι είσαστε, τη CIA? Ωραία. Για να δούμε, θα συνδεθεί, πάμε. Και ως διαμαγείας, να το λέει, συνδεδεμένο και καλή ποιότητα. Πάμε στο επόμενο που λέμε, ναι, πήγαινε μας στο επόμενο. Έλεγχος για ενημερώσεις, ψάχνει εδώ πέρα να δει τι γίνεται. Έλεγχος πληροφοριών, ναι, προσπαθεί, καλά τα πάει ως τώρα. Δεν θα του βάλω τώρα τίποτα, πάμε παρακάτω, θα κάνω και εδώ πέρα, θα το παραβλέψω, θα κάνω ότι δεν υπάρχει. Υπηρεσίες Google και τα λοιπά, θα αποδεχτώ γιατί είμαι καλοπροαίρετος άνθρωπος. Εδώ πέρα τι μου λέει, ρύθμιση ως νέα, μάλιστα όχι, δεν έχω δεδομένα, είναι νέα συσκευή, θα τη ρυθμίσω ως νέα, λέει, και τα λοιπά. Μετά θα τα κάνω, τα παραλείπω. Εδώ πέρα το συννεφάκι και τα λοιπά, αρκετά συννεφά έχουμε έξω αυτή τη στιγμή. Ας πάμε παρακάτω, θα το παραβλέψω και αυτό. Βλέπετε πολλά καταπίνω, είμαι large τύπος. Νέος ως νέα συσκευής, ναι, την ορίσαμε. Όχι, είπαμε στο συννεφάκι από τώρα. Θα το παραβλέψω και αυτό. Δεν έχει δαχτυλικό αποτύπωμα η συγκεκριμένη συσκευή, έτσι, λογικά θα έχει τα κλασικά, μοτίβο, pin κτλ. Έναρξη, πάμε να την κάνουμε την έναρξη, να μπούμε μέσα για να δούμε τι γίνεται. Wow, πολύ ωραίο. Πράγματι η ανάλυση είναι πάρα πολύ καλή, μ' αρέσει, καλή ευκρίνεια. Ωραία. Ωραία. Για να δούμε λίγο. Λίγο. Δεν έχει και πολύ. Δεν χάνει. Μια χαρά. Όπ, εδώ σκοτεινιάσαμε λιγάκι. Όχι, έκλεισε λίγο. Ωραία. Να δούμε εδώ πέρα τι γίνεται. Αρκετά φωτεινό, δεδομένου ότι η φωτεινότητα εδώ πέρα μας τη δείχνει στη μέση. Μάλιστα, αρκετά καλό. Πολύ φωτεινή. Εδώ πέρα μου λέει να συνδεθούμε, λέει, με αυτό για να αποκτήσετε αυτές τις εκπληκτικές δυνατότητες. Καλά, θα το σκεφτούμε μετά αν θα τις αποκτήσουμε αυτές τις δυνατότητες. Πάμε λιγάκι να δούμε εδώ πέρα στις ρυθμίσεις, να δούμε τι έχει. Μας λένε αλήθεια ότι έχει οχταπύρινο ή μας κοροϊδεύουνε. Σύστημα, λέει, για να δούμε το συστηματάκι. Σχετικά, λέει, με το tablet, για να δούμε τι παίζει. Ωραία, να το Android 8 φαίνεται. Σε αυτό δεν μας είπαν ψέματα λοιπόν. Υπάρχει κάτι άλλο που μπορεί να μας είπαν ψέματα? Όχι, η RAM όντως είναι 2 GB, 1920x1200 η οθόνη, αλλά εδώ πέρα μάλλον μας κλέψανε λιγάκι. 16 GB λέει συνολικός χρόνος, από όπου μας έχουν φάει τα 9 GB, 8,8 περίπου στην ακρίβεια. 8,8 στην ακρίβεια. Λοιπόν, έχει λοιπόν έχει, είπαμε, το Android το 8, άρα αυτό σημαίνει ότι θα πάρει μια αναβαθμισούλα για να πάει και στο 9. Ωραία, πάρα πολύ ωραία.
Έλα καλό μου, πάμε παραπέρα. Εδώ έχει τίποτα άλλο να δούμε. Έχει σουίτα λέει παιχνιδιών. Παιχνίδια, έχει προεγκατεστημένα παιχνίδια. Wow. Έχει εδώ πέρα βλέπω παιχνιδάκια Spider-Man, Kingdom, Dragon Mania. Μάλιστα. Και παιχνιδάκι εδώ πέρα ραλάκι. Τι είναι αυτό για να δούμε, ραλάκι. Ναι, θα αποδεχόμαστε όλα αυτά. Ωραία. Ωραίος ήχος. Πάμε. Να επιτρέπετε. Skip. Set. Ωραία. Τι γίνεται εδώ πέρα. Όπου βγήκαμε μάλλον. Πώς θα τρέξουμε. Εδώ. Ναι, τέλος πάντων. Play λέει. Αυτό έψαχνα. Next. Αρκετά έτσι δυνατός ήχος. Μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Αρκετά δυνατός ήχος. Ο οποίος δεν ήταν και τέρμα. Ο οποίος δεν ήταν και τέρμα. Πολύ ωραία εικόνα. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Γκάζια. Πάει έτσι δεξιά και αριστερά. Αναλόγως πως το κουνήσουμε. Έχει κενός. Έχει κενός. Αυτά είναι. Οπ, κάνει εδώ. Τα χρηστέψαμε τα μαξάκι. Φύγαμε. Ωραία. Τι άλλο έχει. Έχει εδώ πέρα εφαρμογές. Παιδική γωνιά λέει για παιδάκια. Τι έχει εδώ. Μάλιστα. Άρα εδώ πέρα μπορούμε να φτιάξουμε ένα μοτίβο για γονικό έλεγχο προφανώς από ό,τι κατάλαβα. Η κάμερα. Τι λέει η κάμερα. Επόμενο ενεργοποίηση να επιτρέπεται. Τα επιτρέπουμε όλα. Ωραία. Ωραία. Τι δείχνει εδώ. Ωραία. Να βάλουμε αυτό που ανοίξαμε τη συσκευασία. Ωραία. Αρκετά καλή. Αρκετά καλή για τα λεφτά της. Για τα λεφτά του το συγκεκριμένο ταμπλετάκι πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό, ανταγωνιστικό. Βλέπεις τα ίσια όπως είπαμε άλλων εταιριών τάμπλετ, τα οποία σίγουρα είναι και πιο ακριβά και έχουν τα ίδια χαρακτηριστικά. Με πρώτη ματιά είμαι απόλυτα ικανοποιημένος. Πιστεύω για τα λεφτά του μια πάρα πολύ καλή αγορά. Ευχαριστώ για τη θέαση. See you.